Στις μέρες μας, το διαδίκτυο αποτελεί ένα ιδιαίτερα χρήσιμο εργαλείο που μπορεί να χρησιμοποιηθεί από άτομα κάθε ηλικίας. Ωστόσο, παρά τη χρησιμότητά του, μπορεί να βάλει τους χρήστες σε κίνδυνο όταν δεν χρησιμοποιείται με προσοχή. Τα παιδιά και οι έφηβοι είναι από τους πιο ενεργούς χρήστες του ίντερνετ και σε μεγάλο ποσοστό από τους πιο ευάλωτους σε διαδικτυακές απειλές. Λόγω του νεαρού της ηλικίας τους και της άγνοιας που έχουν πολλές φορές για τους κινδύνους, τα παιδιά είναι εύκολοι στόχοι και μπορεί να πέσουν στις παγίδες των εγκληματιών. Το cyberbullying είναι δυστυχώς πολύ διαδεδομένο στο σημερινό κόσμο και μπορεί να προκαλέσει την ίδια ζημιά με οποιαδήποτε άλλη μορφή εκφοβισμού. Το cyberbullying μπορεί να πραγματοποιηθεί μέσω SMS, εφαρμογών ή μέσω των social media, καθώς και σε φόρουμ ή παιχνίδια, όπου οι χρήστες μπορούν να δουν, να συμμετάσχουν ή να μοιραστούν περιεχόμενο. Περιλαμβάνει την αποστολή, δημοσίευση ή κοινή χρήση αρνητικού, προσβλητικού ή ψευδούς περιεχομένου για κάποιον. Μπορεί να περιλαμβάνει την κοινή χρήση προσωπικών ή ιδιωτικών πληροφοριών σχετικά με ένα άτομο, προκαλώντας αμηχανία ή ντροπή. Ορισμένες φορές μπορεί να είναι τόσο έντονο που μπορεί να παραπέμπει σε εγκληματική συμπεριφορά. Το cyberbullying μπορεί να βλάψει την υπόλοιψη όλων των εμπλεκομένων σε αυτό, όχι μόνο του θύματος, αλλά και εκείνων που κάνουν τον εκφοβισμό ή συμμετέχουν σε αυτόν, καθώς οι ενέργειές τους παραμένουν στο διαδίκτυο. Λόγω της φύσης του, είναι ιδιαίτερα ψυχοφθόρο για τα άτομα που το δέχονται, καθώς αναγκάζονται να το υποστούν όποτε βρίσκονται συνδεδεμένα στο διαδίκτυο. Ακόμα, είναι αρκετά δύσκολο να γίνει αντιληπτό από γονείς και καθηγητές, αφού δεν χρησιμοποιείται σε χώρο που θα μπορούσε να πέσει στην αντίληψή τους, εκτός εάν το ίδιο το θύμα μιλήσει γι' αυτό. Το cyberbullying μπορεί να έχει σοβαρές επιπτώσεις στην ψυχολογία και την ψυχική υγεία του παιδιού, ενώ σε ορισμένες περιπτώσεις το θύμα μπορεί να κάνει κακό στον εαυτό του. Μία από τις πλέον επικίνδυνες απειλές που μπορεί να αντιμετωπίσει ένα παιδί στο ίντερνετ είναι οι λεγόμενοι θηρευτές, οι οποίοι συχνά παρακολουθούν τα παιδιά στο διαδίκτυο, εκμεταλλευόμενοι την αθωότητά τους, την έλλειψη εποπτείας ενηλίκων και κάνοντας κατάχρηση της εμπιστοσύνης τους, μπορούν να δελεάσουν τα παιδιά να κάνουν επικίνδυνα πράγματα, όπως να τους συναντήσουν κάπου έξω από το σπίτι. Αυτοί οι θηρευτές κατασκευάζουν ψεύτικα προφίλ στα social media και τις πλατφόρμες παιχνιδιών που απευθύνονται σε παιδιά, ώστε να έχουν άμεση επικοινωνία μαζί τους. Συχνά προσποιούνται ότι είναι και οι ίδιοι παιδιά ή έφηβοι και χρησιμοποιούν τις διαδικτυακές τους συνδέσεις για να χειραγωγούν τα θύματά τους, ώστε να κερδίσουν σταδιακά την εμπιστοσύνη τους. Οι διαδικτυακοί θηρευτές προσπαθούν να χτίσουν μία σχέση με τα θύματα και στη συνέχεια χρησιμοποιούν αυτή τη σχέση για να υποφεληθούν με διάφορους τρόπους. Τα θύματα αυτών των εγκληματιών μπορούν να αντιμετωπίσουν πολύ επικίνδυνες καταστάσεις όπως σεξουαλική κακοποίηση, απαγωγή, εκβιασμό, εκφοβισμό και άλλα. Μία ακόμα διαδικτυακή απειλή που μπορεί να βλάψει τόσο την ψυχική όσο και τη σωματική υγεία ενός παιδιού ή εφήβου είναι τα παιχνίδια προκλήσεων. Πρόκειται για παιχνίδια τα οποία ζητούν από τους παίκτες να κάνουν διάφορα επικίνδυνα πράγματα, όπως να χαράξουν το δέρμα τους ή να ανάψουν τον γκάζι στην κουζίνα όταν όλοι οι άλλοι κοιμούνται. Χωρίζονται σε επίπεδα και όσο το επίπεδο μεγαλώνει, τόσο πιο δύσκολο είναι αυτό που πρέπει να κάνει ο παίκτης. Μερικά από αυτά, όπως το Blue Whale, ζητούν από τους παίκτες να αυτοκτονήσουν στο τελευταίο στάδιο και οι χειριστές τους απειλούν τα θύματα ότι αν δεν το κάνουν, θα βλάψουν κάποιο δικό τους άτομο. Άλλες προκλήσεις που κυκλοφορούν στα social media ζητούν από τα παιδιά να κάνουν επικίνδυνα πράγματα, όπως να βάλουν απορρυπαντικό στο στόμα τους, να καταπιούν μια κουταλιά σκόνης κανέλας σε 60 δευτερόλεπτα ή να προκαλέσουν ασφυξία στον εαυτό τους. Μια από τις αυξανόμενες ανησυχητικές πρακτικές των εφήβων είναι και το λεγόμενο sexting, το οποίο περιλαμβάνει την αποστολή και λήψη σεξουαλικών κειμένων και φωτογραφιών. Πιστεύετε ότι το 40% των εφήβων έχουν στείλει μήνυμα σεξουαλικού περιεχομένου και περίπου το 20% έχει στείλει μια γυμνή ή μερικώς γυμνή φωτογραφία του εαυτού του σε κάποιον. Αυτή η πρακτική μπορεί να είναι ιδιαίτερα επικίνδυνη, καθώς αυτό το περιεχόμενο μπορεί να διαρρεύσει στο διαδίκτυο και να βλάψει το άτομο που απεικονίζεται. Το ηλεκτρονικό ψάρεμα, γνωστό και ως phishing, χρησιμοποιεί email που προσπαθούν να εξαπατήσουν τους ανθρώπους να κάνουν κλικ σε κακόβουλους συνδέσμους ή συνημμένα. Είναι ιδιαίτερα δύσκολο για τα παιδιά να εντοπίσουν ένα phishing email, καθώς τις περισσότερες φορές φαίνεται να προέρχεται από κάποιον έγκυρο αποστολέα, όπως έναν φίλο ή ένα μέλος της οικογένειας. Αυτό μπορεί επίσης να γίνει με τη χρήση εφαρμογών ανταλλαγής μηνυμάτων ή SMS και ονομάζεται smishing. Τα ηλεκτρονικά μηνύματα phishing και τα μηνύματα smishing μπορούν να εμφανιστούν ανά πάσα στιγμή σε μια συσκευή. Οι εγκληματίες του κυβερνοχώρου που τα δημιουργούν παρακολουθούν ιστότοπους που είναι δημοφιλείς στα παιδιά και συλλέγουν πληροφορίες όπως διευθύνσεις ηλεκτρονικού ταχυδρομείου,
ονόματα φίλων και άλλες πληροφορίες για να προσαρμόσουν τις επιθέσεις τους. Με τον τρόπο αυτό μπορούν να παρασύρουν το παιδί να κάνει κλικ σε κακόβουλους συνδέσμους και να κλέψουν προσωπικά του στοιχεία ή να αποκτήσουν πρόσβαση σε λογαριασμούς του. Τα παιδιά είναι επίσης πιθανό να ξεγελαστούν από απάτες που προσφέρουν πράγματα που τους αρέσουν, όπως για παράδειγμα δωρεάν πρόσβαση σε διαδικτυακά παιχνίδια. Τα νεαρά άτομα είναι πιο επιρρεπείς σε απάτες επειδή δεν έχουν μάθει ακόμα να είναι επιφυλακτικά. Όπως και με το ηλεκτρονικό ψάρεμα, οι εγκληματίες του κυβερνοχώρου μπορούν να χρησιμοποιούν ιστότοπους που είναι δημοφιλείς στα παιδιά για να εντοπίσουν πιθανά θύματα και στη συνέχεια να υποσχεθούν βραβεία σε αντάλλαγμα για χρήσιμες για αυτούς πληροφορίες, όπως τα στοιχεία της πιστωτικής κάρτας των γονιών τους. Το malware είναι κακόβουλο λογισμικό που εγκαθίσταται σε μια συσκευή χωρίς τη γνώση ή την άδεια του θύματος και εκτελεί επιβλαβείς ενέργειες στο σύστημα. Οι εγκληματίες του κυβερνοχώρου συχνά εξαπατούν τους ανθρώπους να κάνουν λήψη κακόβουλου λογισμικού. Το ηλεκτρονικό ψάρεμα είναι ένα τέτοιο τέχνασμα, αλλά υπάρχουν κι άλλα, όπως να πείσουν τα θύματα να κατεβάσουν κακόβουλο λογισμικό μεταμφιεσμένο σε κάποιο παιχνίδι. Αυτό μπορεί να πείσει σχετικά εύκολα ένα παιδί να κάνει λήψη του λογισμικού και να μολύνει τη συσκευή εν αγνία του. Τα παιδιά επίσης δεν καταλαβαίνουν πότε πρέπει να μπαίνουν όρια. Έτσι, μπορούν να δημοσιεύουν προσωπικά αναγνωριστικά στοιχεία στο διαδίκτυο, όπως για παράδειγμα στα προφίλ τους στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, τα οποία δεν πρέπει να είναι δημόσια. Αυτό μπορεί να περιλαμβάνει οτιδήποτε από εικόνες από προσωπικές στιγμές έως τις διευθύνσεις σπιτιού τους ή τα σχέδια της οικογένειας για τις διακοπές. Ένας ακόμα όχι και τόσο προφανής κίνδυνος είναι το πώς μπορεί να επηρεάσουν το μέλλον του παιδιού οι ενέργειες που κάνει στο διαδίκτυο. Οτιδήποτε ανεβαίνει στο ίντερνετ δεν μπορεί να σβηστεί εντελώς. Είναι ιδιαίτερα δύσκολο για έναν έφηβο να σκεφτεί πως μια φωτογραφία από ένα πάρτι ή ένα μήνυμα στο Snapchat θα μπορούσε να επηρεάσει κάποια στιγμή την ενήλικη ζωή του. Θα μπορούσε να έχει αρνητικό αντίκτυπο στη δουλειά του ή να χρησιμοποιηθεί από κάποιον που θέλει να βλάψει την υπόλοιψή του. Ωστόσο, υπάρχουν αρκετοί τρόποι με τους οποίους οι γονείς μπορούν να προστατεύσουν τα παιδιά τους από τους παραπάνω κινδύνους. Ο πιο σημαντικός είναι να έχουν μια γέφυρα επικοινωνίας με τα παιδιά τους και μια σχέση εμπιστοσύνης, έτσι ώστε να μην φοβούνται και να μην ντρέπονται να τους αναφέρουν οτιδήποτε τους έχει συμβεί. Είναι καλό οι γονείς να κάνουν συχνά συζητήσεις με τα παιδιά και να τα ρωτούν για τα θέματα που τα απασχολούν, τα προβληματίζουν ή τα φέρνουν σε δύσκολη θέση, ώστε να τα βοηθούν να τα αντιμετωπίζουν. Επίσης, είναι σημαντικό να τα ενθαρρύνουν να μιλούν για οτιδήποτε τους φαίνεται παράξενο και να τα προειδοποιούν για τους κινδύνους που καραδοκούν, ώστε και τα ίδια να μην είναι τόσο ευκολόπιστα. Για να προστατεύσουν τα παιδιά από ακατάλληλο περιεχόμενο, μπορούν να ενεργοποιήσουν γονικό έλεγχο στις συσκευές που χρησιμοποιούν, έτσι ώστε να έχουν πρόσβαση μόνο σε σελίδες που είναι κατάλληλες για την ηλικία τους. Εάν το παιδί διαθέτει λογαριασμό στα social media, είναι καλό οι γονείς να το βοηθήσουν να τον φτιάξει, έτσι ώστε να μην βάλει πληροφορίες που δεν πρέπει να δημοσιευτούν και να τον παρακολουθούν ώστε να μην ανεβαίνει περιεχόμενο που μπορεί να εκθέσει το παιδί. Ακόμα, είναι πολύ σημαντικό να συμβουλεύουν το παιδί να μην δέχεται αιτήματα φιλίας από άτομα που δεν γνωρίζει προσωπικά. Σχετικά με τις ηλεκτρονικές απάτες, εκτός από το να συμβουλεύσουν τα παιδιά να ζητούν τη γνώμη των γονιών πριν κάνουν κλικ σε έναν σύνδεσμο, μπορούν να εγκαταστήσουν λογισμικό προστασία στις συσκευές για περισσότερη ασφάλεια. Επιπλέον, τα παιδιά πρέπει να εκπαιδεύονται από μικρή ηλικία, ώστε να μην παρασύρονται από διαφημίσεις που υπόσχονται πολλά πράγματα και να μην δίνουν ποτέ προσωπικές πληροφορίες σε κανέναν. Τέλος, οι γονείς πρέπει πάντοτε να επαγρυπνούν και να είναι κοντά στα παιδιά τους και αν παρατηρήσουν αλλαγές στη συμπεριφορά τους, να συζητήσουν ανοιχτά μαζί τους και να ελέγξουν τις ενέργειές τους στο διαδίκτυο.